Πριν από 20 περίπου χρόνια, η Microsoft κυκλοφόρησε την αυθεντική κονσόλα video games Xbox στη Βόρεια Αμερική, σηματοδοτώντας την τολμηρή είσοδό της στον κόσμο του console gaming. Η εταιρεία μπήκε στην αγορά των κονσολών σε μια αρκετά δύσκολη περίοδο, αφού είχε να αντιμετωπίσει μεγάλους αντιπάλους, όπως τη Sony, τη Sega και τη Nintendo. Παρά τον διαρκή ανταγωνισμό και τα πολλά μειονεκτήματα, το Xbox brand κατάφερε να γίνει γνωστό όνομα στο gaming παγκοσμίως. Η Microsoft έχει πουλήσει εκατομμύρια κονσόλες από τότε που κυκλοφόρησε το πρώτο Xbox. Ο σχεδιασμός των κονσολών Xbox έχει αλλάξει αρκετά όλα αυτά τα χρόνια. Όταν ξεκίνησε, το Xbox έμοιαζε με τα μεγάλα και ογκώδη ηλεκτρονικά είδη του στυλ της δεκαετίας του 90, ενώ τώρα είναι πιο κομψό και έχει περισσότερα χαρακτηριστικά. Η ιδέα ότι η Microsoft θα μπορούσε να αναπτύξει τη δική της κονσόλα παιχνιδιών άρχισε να γίνεται πιο έντονη το 1998, όταν το πρώτο console team της εταιρείας, μια τετραμελής ομάδα, μίλησε στον Bill Gates για την κονσόλα. Αρχικά η κονσόλα ονομαζόταν DirectBox και ήταν το πρώτο game system που κατασκευάστηκε σαν PC. Το σύστημα θα λειτουργούσε με Windows 2000, διευκολύνοντας τους παραδοσιακούς PC software developers να δημιουργήσουν παιχνίδια. Ταυτόχρονα είχε στοιχεία που μπορούσαν να κοντράρουν το PlayStation 2. Πολλά ονόματα προτάθηκαν για αυτή την κονσόλα, όπως το DirectXbox και το Windows Entertainment Project. Η ομάδα marketing της Microsoft διεξήγαγε έρευνες για το όνομα και αν και δεν το περίμενε, διαπίστωσε ότι το Xbox ήταν το πιο δημοφιλές. Μόλις 2 χρόνια αργότερα η Microsoft ήταν έτοιμη να παρουσιάσει δημόσια την κονσόλα της και αυτό ακριβώς έκανε ο Bill Gates στο Game Developers Conference το 2000. Με την περιγραφή του ο Gates κατάφερε να κερδίσει την προσοχή πολλών ανθρώπων, αν και πολλοί άλλοι είχαν μερικές αμφιβολίες. Η Microsoft συνέχισε να προωθεί την κονσόλα. Ένα χρόνο αργότερα ο Bill Gates αποκάλυψε το τελικό σχέδιο του Xbox στο Consumer Electronics Show το 2001 στο Las Vegas, αναφέροντας και την επίσημη ημερομηνία κυκλοφορίας του συστήματος. Ας δούμε σύντομα την εξέλιξη της κονσόλας μέσα στα χρόνια. Το αρχικό Xbox είχε διαφορετικές ημερομηνίες κυκλοφορίας για τις διάφορες περιοχές. Αρχικά η κονσόλα κυκλοφόρησε στην Αμερική στις 15 Νοεμβρίου του 2001. Το 2002 κυκλοφόρησε στην Ιαπωνία, την Ευρώπη και την Αυστραλία. Η κονσόλα ήταν αρκετά μεγάλη, σε μαύρο και πράσινο χρώμα. Το Xbox ήταν η πρώτη κονσόλα που είχε ενσωματωμένη θύρα Ethernet σε συνδυασμό με Broadband Connection. Η πρώτη γενιά Xbox είχε να ανταγωνιστεί άλλες κονσόλες όπως το Sega Dreamcast, το Sony PlayStation 2 και το Nintendo GameCube. Το Xbox πρώτης γενιάς πούλησε περίπου 24 εκατομμύρια μονάδες, αλλά παρέμενε πιο πίσω από το PlayStation 2 που πούλησε πάνω από 155 εκατομμύρια μονάδες στη διάρκεια της ζωής του. Τα παιχνίδια με τις μεγαλύτερες πωλήσεις για το αρχικό Xbox ήταν το Halo 2, το Halo Combat Evolved και το Fable. Η κονσόλα σταμάτησε να διατίθεται λίγα χρόνια αργότερα. Στην οθόνη σας μπορείτε να δείτε χαρακτηριστικά της πρώτης gaming κονσόλας της Microsoft. Το Xbox 360 κυκλοφόρησε στα τέλη του 2005 και αρχές του 2006 και ήταν μια κονσόλα με πολύ διαφορετική εμφάνιση από το αρχικό Xbox. Το βασικό χρώμα ήταν λευκό, αν και κυκλοφόρησε και σε άλλους χρωματικούς συνδυασμούς. Η κονσόλα ήταν τεράστια επιτυχία για τη Microsoft και αναμφισβήτητα αποτέλεσε μεγαλύτερο ανταγωνιστή για το PlayStation της Sony για πρώτη φορά. Αλλά το αρχικό μηχάνημα είχε μερικά προβλήματα, αν και η Microsoft φρόντισε αργότερα να τα διορθώσει, αντικαθιστώντας συστήματα και επεκτείνοντας τις εγγυήσεις. Κατά τη διάρκεια της ζωής του, το Xbox 360 και όλα τα μοντέλα και οι παραλλαγές του κατάφεραν να διατηρήσουν σχεδόν ίσο μερίδιο αγοράς με το PlayStation 3 της Sony. Μερικά από τα πιο δημοφιλή παιχνίδια του ήταν το Call of Duty Modern Warfare 3, Call of Duty Black Ops και το Call of Duty Black Ops 2. Η Microsoft επανασχεδίασε το hardware του Xbox 360 αρκετές φορές, μαζί με ένα σωρό εξαρτήματα όπως το επανασχεδιασμένο σύρματο χειριστήριο και τα ακουστικά. Στην οθόνη σας μπορείτε να δείτε περισσότερα χαρακτηριστικά για το Xbox 360. Στις 14 Ιουνίου του 2010 η Microsoft κυκλοφόρησε ένα νέο και επανασχεδιασμένο λεπτό μοντέλο του Xbox 360. Ένας λεπτός, ελαφρύς και φρέσκος σχεδιασμός με γυαλιστερό μαύρο φινίρισμα και ένα μικρότερο power brick ήταν αρκετά για να τραβήξουν την προσοχή των gamers. Το Xbox 360S κατασκευάστηκε με πιο ισχυρό επεξεργαστή και motherboard
προκειμένου να μειωθούν οι αστοχίες hardware και τα προβλήματα υπερθέρμανσης που είχε το αρχικό Xbox 360. Η κονσόλα διέθετε διάφορα ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά, τα οποία μπορείτε να δείτε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Η τελευταία έκδοση του Xbox 360, το Xbox 360e, κυκλοφόρησε από τη Microsoft στις 10 Ιουνίου του 2013. Το 360e δεν έφερε πολλά νέα χαρακτηριστικά, αλλά είχε ένα νέο σχεδιασμό που τέριαζε με την επερχόμενη κονσόλα Xbox One. Η Microsoft ανακοίνωσε επίσης ότι η κονσόλα θα λειτουργούσε πιο αθόρυβα από τις προηγούμενες κονσόλες 360. Θα έλεγε κανείς ότι αυτή η τελευταία έκδοση κατασκευάστηκε για gamers που δεν θα ήθελαν να ξοδέψουν αρκετά χρήματα για το επερχόμενο Xbox One. Περισσότερα χαρακτηριστικά μπορείτε να δείτε τώρα στην οθόνη σας. Το Xbox 360 και τα δύο μοντέλα του σταμάτησαν να κυκλοφορούν το 2016. Το Xbox τρίτης γενιάς ονομάζεται Xbox One. Το Xbox One κυκλοφόρησε τον Νοέμβριο του 2013, αλλά η κυκλοφορία του διακόπηκε σε λιγότερο από 3 χρόνια. Αυτό οφείλεται στην κυκλοφορία του Xbox One S. Από πλευράς πωλήσεων, το Xbox One βρισκόταν πίσω από τον κύριο ανταγωνιστή του, το PlayStation 4. Μερικοί από τους καλύτερους αποκλειστικούς τίτλους που κράτησαν τα νούμερα των πωλήσεων υψηλά εκείνη την εποχή ήταν η Titanfall και Dead Rising 3. Τον Ιούνιο του 2015 η Microsoft πρόσφερε στους παίκτες backward compatibility με αρκετούς τίτλους Xbox 360 μέσω software emulation. Μπορείτε να δείτε περισσότερα χαρακτηριστικά για την κονσόλα στην οθόνη σας. Ακολουθεί το Xbox One S που κυκλοφόρησε το 2016. Υπήρξαν δύο εκδόσεις, μια κανονική και μια All Digital. Η All Digital έκδοση διακόπηκε στις 16 Ιουνίου 2020. Η κονσόλα περιελάμβανε ορισμένες σημαντικές αναβαθμίσεις σε σχέση με την αρχική κονσόλα. Στην κορυφή της λίστας βρίσκεται η προσθήκη ενός 4K Blu-ray player καθώς και η υποστήριξη για 4K HDR video streaming υπηρεσίες και υποστήριξη HDR για τα ίδια τα παιχνίδια. Το βασικό χρώμα της κονσόλας ήταν ένα φωτεινό λευκό. Επίσης η κονσόλα ήταν πιο μικρή από το αρχικό Xbox One. Ένα νέο χειριστήριο ήρθε μαζί με την κυκλοφορία της κονσόλας Xbox One S με νέα υποστήριξη Bluetooth και άνετο σχεδιασμό. Περισσότερα στοιχεία για το Xbox One S μπορείτε να δείτε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Το Project Scorpio, που αργότερα έγινε γνωστό ως Xbox One X, κυκλοφόρησε το Νοέμβριο του 2017 με καλύτερο hardware και ολοκαίνουργιο σχεδιασμό. Δυστυχώς το Xbox One X κυκλοφόρησε μόνο για 3 χρόνια. Η κονσόλα κυκλοφόρησε σε matte black και σε robot white χρώμα, αν και στην αρχή κάποιοι αγοραστές μπορούσαν να προπαραγγείλουν ένα Limited Project Scorpio Edition Xbox One X με ένα ιδιαίτερο χρώμα και πράσινη επιγραφή Project Scorpio. Αυτή είναι η πρώτη κονσόλα Xbox που προσφέρει ένα ρεαλιστικό 4K gaming. Ορισμένα backward compatible games διατέθηκαν στην αγορά ως Xbox One X Enhanced, τα οποία είχαν καλύτερα γραφικά, υψηλότερα frame rates, υψηλότερη ανάλυση, πρόσθετα οπτικά εφέ και υποστήριξη Dolby Atmos. Οι κονσόλες σταμάτησαν να διατίθεται το 2020. Μπορείτε να δείτε περισσότερα χαρακτηριστικά στην οθόνη σας. Τέλος, η τέταρτη γενιά μοντέλων Xbox περιλαμβάνει τα Xbox Series X και Xbox Series S που κυκλοφόρησαν τον Νοέμβριο του 2020. Οι δύο κονσόλες είναι αρκετά διαφορετικές μεταξύ τους. Η Xbox Series X είναι μια ιδιαίτερη κονσόλα, ενώ το Series S μοιάζει πολύ περισσότερο με μια εξέλιξη του Xbox One S. Σε σύγκριση με τη Series X, η Series S είναι μικρότερη και έρχεται σε λευκό χρώμα. Η Series S δεν υποστηρίζει backward compatibility για το Xbox One X, ωστόσο εξακολουθεί να υποστηρίζει για όλες τις προηγούμενες γενιές. Επιπλέον, σε αντίθεση με τη Series X, η Series S είναι ένα digital only unit. Δείτε περισσότερα για το Xbox Series S σε αυτή την εικόνα. Τέλος, ο σχεδιασμός του Xbox Series X, όπως είπαμε, είναι αρκετά διαφορετικός και ιδιαίτερος, ενώ η Microsoft έχει επιστρέψει στα σκούρα χρώματα. Ορισμένα αποκλειστικά παιχνίδια του Xbox Series X και S περιλαμβάνουν τα Halo Infinite, το Fable και το State of Decay 3. Το Xbox Series X μπορεί να υποστηρίξει 8K gaming εκτός από 4K. Τα χαρακτηριστικά του είναι πολύ καλά για την τιμή του. Δείτε περισσότερα χαρακτηριστικά στην εικόνα που εμφανίζεται στην οθόνη σας. Αυτές ήταν οι κονσόλες Xbox που έχει κυκλοφορήσει η Microsoft τα τελευταία 20 χρόνια. Η κονσόλα έχει γίνει πολύ αγαπητή
με πολλούς gamers σε όλο τον κόσμο να την επιλέγουν.